Γεια σας, με λένε Άγγελο και σήμερα θα συνεχίσουμε το δεύτερο επεισόδιο του Minecraft μαζί με το Στέλιο. Γεια σας και πάλι εδώ μαζί σας. Θα αρχίσουμε. Από εκεί νομίζω που είχαμε μείνει, Ωραία. Ωραία, περιμένετε λίγο να μπούμε. Ωραία. Ωραία, μπαίνουμε εμείς. Ωραία, εγώ μπήκα και ο Στέλιος τώρα μπαίνει. Να περιμένω. Νάτος εδώ είναι και μπήκε μαζί μας. Ωραία. Περιμένω. Πάμε να συνεχίσουμε. Πού είχαμε μείνει? Νομίζω εκεί που μου είχες δώσει το ξύλο εσύ, Στέλιο. Ναι. Ωραία. Και μπορώ να εσύ και σκοτώσει το ζόμπι. Και να Ναι, και πάμε να συνεχίσουμε τώρα που θα φτιάξουμε το σπίτι. Ωραία. Παίρνω ένα ξύλο, εγώ έχω ήδη 2. Ωραία. Κάνε λίγο άκρη από εκεί πέρα. Να βάλω το chest μας. Ωραία. Περίμενε, το βάλα σε λάθος γωνιά. Μην βάλεις πράγματα μέσα στο chest γιατί θα το διαλύσω. Το βάλα σε λάθος μεριά. Ωραία, εδώ πέρα κάναμε το chest μας. Και τώρα θα κλείσουμε το σπίτι. Θα το φτιάξουμε δηλαδή. Συγγνώμη. Μπορείς να πας λίγο να μαζέψεις ξύλο. Ξύλο. Οκ, είμαι απέναντι. Μάζεψε αρκετό. Μάζεψε τουλάχιστον 30 blocks, εντάξει. Okay. Με το τσεκούρι όμως. Ωραία. Όχι, έχεις. Σου έχω φτιάξει εγώ. Να το. Πάρ' το, εντάξει. Ωραία. Έχω μαζέψει ήδη 2. Ωραία, μπράβο. Ζόμπι. Πού είναι? Μικράει. Όχι, πρόσεχε. Πέθανες, Αυτά δεν είναι ζόμπι, ρε. Αυτά είναι creepers. Creeper, ναι. Όταν πας πολύ κοντά τους εκρήγνονται. Γι' αυτό πρόσεχε. Ωραία, εγώ χτίζω το σπίτι. Μάζεψε ξύλο. Μπράβο, σκότωσε και το... Ναι, εντάξει, πήγε να μαζέψει τα πράγματά σου, μην χάθουνε. Θυμάσαι που πέθανες, Ναι, θυμάμαι. Και από εδώ φαίνονται τα πράγματά σου. Από εδώ πέρα τα βλέπετε. Εκεί πέρα που δείχνω με το σταυρό εδώ. Μπροστά μου. Έχω άλλο ξύλο, κάτσε να δω. Κάτσε να δυναμώσω λίγο την ένταση να ακούω. Εντάξει. Έχεις από αυτό το υλικό για να φτιάχνουμε τέτοιο? Πανοπλία? Όχι, δεν έχω. Δεν έχεις. Καλά, εντάξει. Μισό να δω γιατί δεν θυμάμαι. Νομίζω έχει. Μάζεψε γρήγορα το ξύλο και έλα σπίτι. Περίμενε. Έρχομαι κι εγώ για να σε βοηθήσω. Θα έρθω μόνο με ένα σπαθί και ένα τσακούρι, εντάξει. Έρχομαι. Έχει κάτι λίγο εδώ πέρα. Ναι, εντάξει, μην τα άσταχτα, δεν τα χρειαζόμαστε. Όχι, ρε, αυτό δεν είναι το τσακούρι. Πήγε να μαζέψεις άλλο δέντρο, μαζεύω εγώ εδώ. Αυτό δεν είναι το τσακούρι, αυτό είναι... Εντάξει, τώρα αυτό που έχεις. Μαζεύεις, μπράβο. Εντάξει. Περίμενα να δω λίγο κάτι. Ωραία, εντάξει. Ωραία. Πόσα blocks ξύλου έχεις? Έχω 12-13. Εντάξει, και εγώ 13 έχω. 13. Όχι, ζόμπι! Με έχεις πάνω πλέον, πάνω στο κεφάλι. Πάνω να σκοτώσω εκείνη την αγελάδα. Όχι κι άλλο. Σκότωσα το.
Εντάξει, τη σκότωσα. Μου έδωσε ένα μπαχτό για να φτιάξω πανοπλία. Χρειάζομαι. Όχι άλλο. Όχι μωρό, εδώ χρειάζεται λίγο μωρό. Ναι. Εντάξει, σκότωσα κανένα. Εντάξει. Πήγαινε σπίτι, έχεις πολύ λίγη ζωή. Όχι ρε, πέθανες. Θα παίρνω εγώ τα πράγματά σου, εντάξει. Ναι, καλά κάνεις. Έρχομαι εγώ σπίτι. Πήγαινε σπίτι εσύ, θα έρχομαι εγώ με τα πράγματά σου. Και θα τα βάλουμε όλα στο chest. Όχι, κι άλλο creeper. Εντάξει. Περίμενα. Έχουμε ένα κακό ότι μπορούν να μπουν. Δεν πειράζει. Δεν το έχω ξύσει ακόμα. Άμα το κάτι μου έπαθε ρε. Και δεν προχωράει. Και προχωράει μόνο πίσω. Θα έχετε. Ναι. Μην πεις ότι είναι ζόμπι εκεί πέρα. Ναι. Καμότο. Μόλις το σκοτώσα. Έρχομαι. Ω, χαράχνη. Μην την πειράξεις. Έρχομαι. Villager zombie, τον έχουν τα boss. Με έφυγε. Πρόσεχε. Δεν έχει τίποτα πίσω. Άρα, γιατί έχεις σκύψει? Κάτι έπαθε, περίμενε. Περιμένετε λίγο να φτιάξω κάτι και θα επιστρέψουμε. Γεια σας, επιστρέψαμε γιατί είχαμε μικρά προβληματάκια λίγο με το Minecraft μου. Και εντάξει, το φτιάξαμε. Τώρα πάμε να συνεχίσουμε το σπίτι. Μου δίνεις τα πράγματα μου? Να, όχι, περίμενε. Βάλ τα όλα στο chest. Τι μαζεύεις? Μαζεύεις τίποτα. Οκ, τα παίρνω όλα, Όχι. Όχι, μόνο τσεκούρα και αυτά. Ναι. Τροφή δεν χρειάζομαστε. Θα την ψήνουμε απλώς και θα σου δίνουμε. Και θα παίρνουμε. Για να μην τα χάσουμε όλα. Μόνο αυτά που έχεις πάρε τώρα. Δεν χρειάζεσαι άλλα. Μπορούμε να τα χάσουμε γι' αυτό, εντάξει. Για φτιάξε λίγο τα ξύλια. Φυλά. Να φτιάξουμε τα ξύλια. Δώσε μου και εμένα μερικά. Άσε με να το πούμε εγώ, εντάξει, δεν πειράζει. Εντάξει, δεν μπορεί να μπει τώρα το ζόμπι. Σε χτυπάει. Σε χτυπάει. Τι πήγατε με το σκαφί? Γιατί εγώ τώρα το έχω σκαφί. Εντάξει, δεν πειράζει να το πρέπει να φτιάξω λίγο το. Στο τσάκ σώθηκα. Αλήθεια. Ναι. Εντάξει, έβαλα την πόρτα τώρα. Κάτσε να ψήσω την άμμο τώρα για να φτιάχνουμε το γυαλί. Εντάξει, βλέπουμε κάτι τώρα. Τι είναι το γυαλί? Όχι, συγγνώμη. Βγες ρε από τη μέση. Οκ, πάει τώρα. Ωραία, το φτιάξαμε. Έχουμε δύο ζωνιά. Εντάξει, άστα εκεί, μην τα παίρνεις, Βάλτε τα στο chest, μην τα πειράξεις. Τα χρειαζόμαστε. Τα βάλα. Εντάξει. Ναι, τα είδα. Ωραία. Κάτσε εδώ. Βάλε εδώ. Συγγνώμη. Βάλε εδώ το γυαλί που το έχω βάλει εδώ στη τέτοια. Βάλε το εδώ, πίσω σου εδώ, βάλε το γυαλί. Εκεί, συνέχισε το και βάλε το. Μπράβο ρε, πόσο γυαλί έχεις πάρει. Φτιάξω λίγο τώρα με τα γυαλιά. Εγώ θα φτιάξω λίγο τώρα τα κρεβάτια. Φτιάξε τα κρεβάτια να φτιάξω.
Ένα κρεβάτι ας πούμε μόνο. Δεν πειράζει. Εδώ θα βάλουμε... Ναι, δεν πειράζει. Εδώ θα βάλουμε το κρεβάτι. Το κρεβάτι μου. Ναι. Εδώ θα είναι το δικό μου κρεβάτι. Περίμενε, θα το θάψω από κάτω εδώ. Γιατί το κάνεις? Γιατί μπορεί να κολλάω όταν θα είναι από πάνω. Αλλά δεν πειράζει. Ας πούμε. Εντάξει, εγώ εδώ το έχω το δικό μου. Θα σου βάλω και εσένα το δικό σου από εκείνη τη μεριά, εντάξει. Ναι. Από εδώ πέρα θα βάλουμε κάτι άλλα πράγματα. Χρειαζόμαστε κάρβουνο. Έχεις γυαλί ρε? Γυαλί τώρα παίρνω. Πόσο μας έχει μείνει ακόμα? Μία παίρνεις. Πώς χρειαζόμαστε? 1, 2, 3, 4. Ωραία, θα μας περισσέψει. Συγγνώμη, απλώς έχει καταιγίδα, ευτυχώς είμαι στο σπίτι. Βάζω λίγο εκεί το γυαλί. Ένα εδώ μας έχει μείνει μόνο τώρα. Ναι, το παίρνω εγώ. Δεν πειράζει, το πήρα εγώ τώρα. Το πήρα εγώ. Βάλτε εδώ πίσω. Εδώ πίσω. Okay, ωραία, και το φτιάξαμε το σπίτι. Κάτι τώρα, τι να φτιάξω? Να φτιάξουμε... Όχι, τώρα θα ψήσω ξύλο για να φτιάξω torch. Για να βλέπουμε δηλαδή. Ναι, με αυτά ήθελα να σπίξω, να ψήσω μπραβικές μπριζόλες. Μπριζόλες. Ναι. Όχι, άστες. Είναι 4. Όχι, θα τις ψήσουμε σε λίγο ρε. Άστες. Μην τις ψήσεις. Άστες. Με τι φτιάχνω λίγο ξύλο? Όχι ρε, δεν φτιάχνουμε αυτό το ξύλο. Βάλτε τις μπριζόλες αυτές να τις ψήσεις. Εγώ πάω να μαζέψω ξύλο γιατί χρειάζεται άλλο υλικό για να φτιάξω τέτοιο. Έλα μαζί μου. Πάρε τα... Έχεις μια αξίνα. Αξίνα. Γιατί δεν έχεις? Πάρε λίγο ξύλο, λίγο όμως. Βάλτε τουλάχιστον 14 και ψήσε. Ξύλο. Ναι ρε, τι να. Να πάρω, κάνω. 2. Εντάξει. 3. Ωραία, εγώ πάω να βρω καμιά σπηλιά και όταν τη βρούμε, εκεί θα τελειώσουμε το βίντεο. Οκ, εντάξει. Ωραία, σκόψω άλλη μια γελάδα. Να μου το έχει αρχίσει εδώ καταιγίδα. Έχει μία. Εγώ ψάχνω για τέτοιο, για σπηλιά. Οκ. Να βρούμε μέσα. Έχουν και άλλες 2. Και τα βάζω στο τσέστ, Ναι, βάζω. Περίμενε. Δεν έχω τροφή ρε. Πρέπει να σπίτι. Έλα σπίτι, έχω. Δεν μπορώ ρε να βρω σπηλιά. Δεν πειράζει, ρε. Θα είναι πολύ μακριές. Μακριές σπηλιά. Στο επόμενο επεισόδιο λέω ρε να... Στο δεύτερο. Στο τρίτο επεισόδιο ρε λέω να βρούμε σπηλιά. Οκ. Αλλά... Θα βάζω δύο μπουρτζόλες πίσω. Έτσι. Μπιζολές. Ναι. Εντάξει. Κάτσε, πρόβα το. Εγώ έφαγα μία. Εντάξει, άλλο ένα πρόβατο μου. Έλα, τυχερός είσαι. Τι είναι? Μπορώ να σου φτιάξω και σε ένα κρεβάτι τώρα. Όχι ρε. Είναι γκρι ρε αυτό το πρόβατο. Χρειαζόμουν άλλα. Δεν πειράζει. Θα βρούμε άλλο ένα. Μια κότα εδώ τι είναι. Οκ, μου έδωσε μπουμπουλά. Γαμώτο. Συγγνώμη για την έκφραση. Απλώς ρε τώρα μπορούν τα ζόμπι να βγουνε. Ναι! Βρήκα πρόβατο. Άσπρο. Μπορούμε να φτιάξουμε κρεβάτι για σένα τώρα. Ξύνω μια κότα. Περίμενε. Πάτα πάω.
Παιδιά, τώρα εδώ λέμε να σταματήσουμε το βίντεο. Εντάξει, κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο και θα το πούμε στο επόμενο επεισόδιο.